Και συνεχίζουμε με φόρμα μποντοστόφα. Καλύπτει από small μέχρι extra large. Έχει μπουφανάκι αυτή τη φορά με φερμουάρ. Κουκούλα. Δίχρωμα κορδόνια και στο παντελόνι και στο μπουφάν. Και βγαίνει σε μαύρο που το φοράει η Τζόρτζια. Σε καφέ σοκολά. Σε μπλε, λίγο πιο σκούρο μπλε, σε μπορντό και σε χακί.